Καλημέρα. Ένα βιντεάκι τώρα για το Golden Child, το χρυσό παιδί που λέμε. Μάλλον πιο συγκεκριμένα, την ατυχία του να είσαι Golden Child. Λοιπόν, για όσους δεν γνωρίζετε πολλά ακόμα για τον ναρκισσισμό, ο ναρκισσιστής γονέας δεν φέρεται σε όλα τα παιδιά του με τον ίδιο τρόπο. Επιλέγει από πολύ νωρίς ποιο θα τον αντιπροσωπεύσει, ποιο θα έχει τις περισσότερες πιθανότητες να προσαρμοστεί στην επιβλητικότητά του και να συμμορφωθεί στους κανόνες του. Το παιδί αυτό που τοποθετείται από το γονιό σε ένα βάθρο, το αποκαλούμε το χρυσό παιδί. Ο γονιός έχει εμφανή αδυναμία και προτίμηση σε αυτό το παιδί. Είναι το καμάρι του. Εξαρτάται. Είναι το παιδί με το οποίο ο ναρκισσιστής ταυτίζεται το περισσότερο. Το χρυσό παιδί έχει πολλές χρήσεις. Μία από αυτές είναι για την κατεδάφιση του scapegoat. Το scapegoat είναι ο αποδιοπομπαίος τράγος ή μαύρο πρόβατο, το λέγαμε πιο παλιά. Εγώ χρησιμοποιώ στο βίντεο αυτό, όπως και σε πολλά βίντεο, χρησιμοποιώ και τους τρεις όρους. Συχνά αυτός αναλαμβάνει, το Golden Child δηλαδή, αναλαμβάνει την τιμωρητική κακοποίηση του αντιδραστικού scapegoat για τον γονιό, εκ μέρους του γονιού. Ο ναρκισσιστής γονέας πίνει νερό στο όνομα του χρυσού παιδιού και συγκρίνει συνεχώς τις επιδόσεις, τα κατορθώματα και τα χαρίσματά του με την αδεξιότητα, ανικανότητα, ανευθυνότητα του αποδιοπομπαίου τράγου, ασχέτως ποια είναι η πραγματικότητα. Ο ναρκισσιστής γονέας φέρεται στο μαύρο πρόβατο σαν να είναι η αποτυχία της οικογένειας, η ντροπή της οικογένειας, η αιτία για όλα τα προβλήματα στην οικογένεια και στο χρυσό παιδί σαν να είναι το γούρι, το διαμάντι και η περηφάνεια της οικογένειας που μετατρέπει ό,τι πιάνει σε χρυσό και κλάνει αστερόσκονη. Ο αποδιοπομπαίος τράγος, ο φουκαράς, ό,τι και να κάνει τρώει μούτζα. Ένα μπράβο δεν θα ακούσει και την κορυφή του Everest θα κατακτήσει. Ό,τι και να κάνει δεν αρκεί, ευχαριστώ δεν θα ακούσει όσα κομμάτια και να γίνει. Τα λάθη και οι αποτυχίες του scapegoat δεν συγχωρούνται και υπενθυμίζονται τακτικά και εφόρου ζωής. Από την άλλη, η κάθε αποτυχία, απερισκεψία, διαφορία, ανοριμότητα ή ακόμα και παρανομία ή ανήθικη συμπεριφορά του χρυσού παιδιού περνάει απαρατήρητη και συχνά ενθαρρύνεται με τον θαυμασμό και την επιβράβευση. Το χρυσό παιδί είναι το παιδί που υπερασπίζει τις οικογενειακές αξίες, ασχέτως τοξικότητας. Αμφισβητεί το μέγεθος της ναρκισσιστικής κακοποιητικής συμπεριφοράς του γονιού και συμμετέχει με τον τρόπο του σε αυτήν. Το μαύρο πρόβατο είναι το ατίθασο παιδί, ο επαναστάτης. Μεγαλώνει νιώθοντας πως ό,τι και να κάνει δεν αναγνωρίζεται και δεν έχει αξία, ενώ το χρυσό παιδί νιώθει Θεός. Το μαύρο πρόβατο είναι αυτός που θα αμφισβητήσει τις αρχές του οικογενειακού συστήματος και θα ερευνήσει για να καταλάβει την πηγή της δυσλειτουργικής συνταγής, μπας και αποφύγει να την επαναλάβει. Αυτό είναι που τον καθιστά τυχερό μέσα στην ατυχία του. Πάει στον ψυχολόγο, ενδιαφέρεται για την ψυχολογία, ενημερώνεται και κάνει βαθιά εσωτερική δουλειά. Θα αντιμετωπίσει τους δαίμονές του, θα αποδεχτεί τα λάθη του, θα αναλύσει το θυμό του για να έχει τη δυνατότητα να συγχωρήσει κάποια στιγμή. Κατανοεί ότι χωρίς συγχώρεση δεν θα ηρεμήσει ποτέ, δεν θα απελευθερωθεί ποτέ. Ίσως αυτό εξηγεί γιατί στην πλειοψηφία είναι τα scapegoat που καταλήγουν να αναλάβουν τη φροντίδα του ναρκιστή στα γεράματα. Το scapegoat συνήθως καταφέρει να σπάσει το φαύλο κύκλο του τοξικού οικογενειακού περιβάλλοντος γιατί φιλτράρει, αποδέχεται, καταλαβαίνει, διορθώνει, αλλάζει, εξελίσσεται. Χαρακτηριστικά που βλέπουμε πολύ έντονα ότι λείπουν από ένα χρυσό παιδί. Δεν φιλτράρουν τα πράγματα, δεν αποδέχονται τις καταστάσεις, δεν διορθώνουν
Μάλιστα, θα έλεγα ότι επαναλαμβάνουν συνεχώς τα ίδια λάθη. Δεν εξελίσσονται. Το Golden Child είναι πραγματικά εντελώς άλλη ιστορία. Ακόμα και η τύχη του ήταν πλαστή. Η τύχη του είναι η παγίδα του. Ασπάζεται το ρόλο του καλού παιδιού, επωφελείται προνόμια που τον απαλλάσσουν από την αρκιστική οργή του γονιού, γίνεται σύμμαχος του γονέα, γίνεται η προέκταση του γονέα στην ουσία και χωρίς να το καταλάβει η πραγματικότητά του συγχωνεύεται με την σουρεαλιστική πραγματικότητα του ναρκισσιστή. Με αποτέλεσμα όταν κάποια στιγμή, πολύ αργότερα, γιατί πάντα έρχεται εκείνη η στιγμή, αλλάζουν θέση οι πλανήτες μέσα στο κεφάλι του ναρκιστή και μαζί και οι ωρέξεις και οι ανάγκες του. Εκείνη τη στιγμή θα δώσει μια κλωσιά στο βάθρο του Golden Child, αντικαταστώντας τον με ένα άλλο παιδί, με ένα άλλο πρόσωπο τέλος πάντων, και ο κόσμος του Golden Child αναποδογυρίζεται. Ξαφνικά ο μικρός πρίγκιπας γίνεται το μαύρο πρόβατο. Τιμωρείται με αδιαφορία. Και τα φώτα σβήνουνε. Τα παράσημα σταματούν να πέφτουν, το κόκκινο χαλί τραβιέται κάτω από τα πόδια του ευνοούμενου και τότε νιώθει προδομένος, νιώθει εγκατάλειψη, απόρριψη και την κακοποίηση για πρώτη φορά. Εδώ είναι που συνήθως το scapegoat χλεβάζει. Έλα μωρέ, θα το συνηθίσεις. Και πού είσαι ακόμα, μόλις ξεκίνησε. Αλλά το Golden Child δεν συνηθίζει. Το Golden Child γνωρίζει μόνο τον έπαινο και την επιβράβευση σε σχέση με τις απαιτήσεις του ναρκιστή, σχετικά με τη στάση, τη συμπεριφορά, την εμφάνιση και τα επιτεύγματά του. Το Golden Child γνωρίζει τις αξίες του μέσα από τις απόψεις και τις απαιτήσεις του ναρκιστή. Χάνεται χωρίς αυτό το σύστημα. Δεν ξέρει πλέον ποιος είναι, δεν ξέρει καν ποιος ήταν. Δεν αναγνωρίστηκε ποτέ για το τι είναι βαθιά μέσα του, αλλά για αυτό που ο ναρκιστής ήθελε να είναι. Ενώ το scapegoat θα περάσει το μεγαλύτερο μέρος της ζωής του προσπαθώντας απεγνωσμένα να αποδείξει την αξία του στο γονέα του, το χρυσό παιδί καταλήγει παγιδευμένο σε ένα κυνήγι για τις φανταστικές του αξίες. Είναι εμφανέστατα επιφανειακός και ασκεί υπερβολική προσπάθεια στο να αρέσει, κυνηγώντας την επιβεβαίωση. Το μαύρο πρόβατο, ο αναζητητής της αλήθειας, προσπαθεί να διαφωτίσει τον Golden Child. Προσπαθεί να του μεταφέρει τις πληροφορίες που τον βοήθησαν να καταλάβει για τη διαταραχή του γονιού, για την δυσλειτουργική οικογενειακή κατάσταση, αλλά το Golden Child το αντιμετωπίζει όλο αυτό με αδιαφορία. Όχου, αρνητικότητες, δεν μπορώ. Στην ουσία δεν θέλει να μάθει. Δεν θέλει να δει την πραγματικότητα. Δεν τον συμφέρει. Γιατί θα πρέπει να αναγνωρίσει τις ομοιότητες. Να αναλάβει και τη δική του ευθύνη. Να δει τα δικά του σφάλματα. Δεν έχει μάθει όμως να αναγνωρίζει τα ελαττώματά του. Έχει μάθει ότι είναι ο καλύτερος και τρανότερος σε όλα. Επίσης δεν θέλει να χάσει την εύνοια του μεγαλύτερου υποστηρικτή του. Το χρυσό παιδί λοιπόν δεν συμβιβάζεται με μετριότητα. Θέλει αποτελέσματα και τα θέλει τώρα. Θέλει το καλύτερο, θέλει το πιο εντυπωσιακό, θέλει την προσοχή, θέλει να τον έχουν ανάγκη, θέλει να τον αποθεώνουν. Έτσι έχει μάθει. Έχει απέτηση από τους άλλους, αλλά ο ίδιος είναι διαθέσιμος όταν, όποτε και όπως θέλει αυτός. Το χρυσό παιδί έχει μάθει την δωροδοκία από πρώτο χέρι. Τα λεφτά είναι απαραίτητο εργαλείο για την δημοτικότητά του και η κοινωνικότητά του αναγκαία για τον αρκισισμό του. Σε γενικές γραμμές, το Golden Child έχει κολλήσει πολλές συμπεριφορές του ναρκιστή και είναι λογικό, αφού με αυτήν τη βλέψη επιλέχτηκε. Και σίγουρα έπρεπε να πληρεί ορισμένα κριτήρια για να πάρει το ρόλο του Golden Child. Υπάκουος, συνεργάσιμος, επαρουσίαστος, επιτυχής. Ο ναρκιστής δεν επιλέγει απλά ένα αγαπημένο παιδί. Προσλαμβάνει ένα σύμμαχο, ένα στρατιωτάκι. Αναλαμβάνει έναν μαθητευόμενο. Προπονεί το κληρονόμο του. Επενδύει στην εικόνα του, ποντάρει σε ένα άλογο.
Και έτσι, στις περισσότερες των περιπτώσεων, η τύχη του Golden Child είναι να γίνει η φωτοτυπία του γονιού και να επαναλάβει το φαύλο κύκλο με τη σειρά του, μένοντας πνευματικά υποαναπτυγμένος, συναισθηματικά και λειτουργικά ασταθής, αναζητώντας προσοχή και θαυμασμό και κατηγορώντας όλους για αυτό που του συμβαίνει λόγω της απερίσκεπτης εγωιστικής και ανεύθυνης συμπεριφοράς του. Το χρυσό παιδί αυτοπαγιδεύεται σε μια αδιέξοδο επαναλαμβανόμενων τοξικών συμπεριφορών, θολωμένος με άρνηση και προβολή. Δεν θέλω να ακυρώσω τις περιπτώσεις χρυσών παιδιών που σωθήκανε. Και όταν λέμε σωθήκανε, δεν εννοώ σωθήκανε από τον γονιό ναρκιστή, σωθήκανε από τον εαυτό τους. Τον εαυτό που τους επέβαλε ο γονιός ή τον εαυτό, μάλλον ακόμα καλύτερα, τον εαυτό και την αξία που τους έκανε να πιστέψει ο γονιός.